ερήτημο και ελόγιμο και εκλεκτό ακροατήριο. Καλησπέρα σας. Επιτρέψατε μου προημιακώς να εκφράσω τις ειλικρινείς και εγκάρδιες ευχαριστίες μου προς όλους τους συντελεστές της απόψινής βραδιάς, την παρουσιάστριά μας, την δημοσιογράφο Ίνα Ταράντου, τους χορηγούς μας, τα πολιτιστικά ιδρύματα Αργό και Αθηναλίδη, το επιστημονικό περιοδικό Hellenic Nexus, καθώς και όλους εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Εν συνεχεία, θα ήθελα να ομολογήσω χάριτες στην πρόεδρο του Ομίλου για την UNESCO Τεχνών Λόγου και Επιστημών Ελλάδος, ερήτημη και εκλεκτή κυρία Νίνα Διακοβασίλη, για την πολύτιμη αρρωγή στην υλοποίηση αυτού του σχεδίου και να εκφράσω τον απέραντο θαυμασμό μου στο πρόσωπό της για τις ομολογουμένως αυτοκτονικές στάσεις που τη διακρίνουν να επιμένει σταθερά και αταλάντευτα σε θέματα που άπτονται του πολιτισμού. Σε μια εποχή κατά την οποία το ήθος του σφουγγαριού με την κόκκινη γραβάτα και τα τετράγωνα παντελόνια έγινε πρότυπο ζωής των παιδιών μας και οι διάφοροι αυτοί τετραγωνοπαντελονίδες μας επιβάλλουν εδώ και χρόνια την αισθητική του populus vulgus, εξωστρακίζοντας το γνήσιο, το ευγενές και το όμορφο στο πύρητο εξώτερο. Ομολογώ πως όσο υπάρχουν τέτοιοι αυτόχειρες, το μέλλον πάβει να φαίνεται ρευώδες και δυσίωνο και αποκτά μια εντονότερη λέμψη αθανασίας. Γνωρίζω πως η συγχρονική συγκυρία δεν είναι ευνοϊκή για μεγαλόπνοες πολιτικές και ρομαντικά οράματα και πως όταν ο λαός μιας χώρας πεινά, το όραμα θεωρείται σύμπτωμα και εξετάζεται από γιατρό. Δυστυχώς, πολλοί συμπολίτες μας ακόμα πιστεύουν πως η κύρια αιτία των σημερινών προβλημάτων της κοινωνίας μας έγκυται στο χαμηλό μέσο κατακεφαλήν εισόδημα. Εγώ διαφωνώ. Το πρόβλημα βρίσκεται στο χαμηλό εντός της κεφαλής πνευματικό εισόδημα. Άλλοι πάλι, βλέποντας τις διεθνείς σχέσεις με περισσότερο συναισθηματισμό, χωρίζουν συχνά με μανιχαϊστικά κριτήρια τα έθνη σε καλά ή κακά και τους ανθρώπους σε φιλέλληνες και ανθέλληνες, θεωρώντας πάντα πως φταίνε οι άλλοι για τα 7 κακά της μοίρας μας. Όμως, όπως λέει ο Σέξπιρ στον Ιούλιο Καίσαρα, το σφάλμα κοίται μέσα μας, φύγτε δε βρούτε. Δεν κοίται στα άστρα. Το κριτήριο της επιλογής μας τώρα πια έγινε το μη χείρον βέλτιστον. Οι συμπολίτες μας ζουν, ψηφίζουν και ερωτεύονται, όχι με κριτήριο το ιδανικό, αλλά με γνώμονα το λιγότερο κακό. Ο λιγότερο κακός. Αυτός μας σκότωσε. Και μαζί τους σκοτώσαμε το περικαλέστερο και πλέον εκτεταμένο πολιτισμό της ανθρωπότητας. Αφήσαμε τον λαό μας να ασφικτιά σε ψεύτικα διλήμματα εμφυλιοπολεμικού χαρακτήρα, όπως το ευρώ η δραχμή, μνημόνιο η χάος, Ευρώπη ή μη Ευρώπη. Ξεχνώντας όμως πως η Ελλάδα είναι Ευρώπη προτού γίνουν Ευρωπαίοι, οι νυν καλούμενοι Ευρωπαίοι. Εξαλγευρίσαμε την πολιτική μας και αντί να υπηρετούμε τον πολίτη, ο οποίος άλλοτε ήταν το ιερό υποκείμενο που προστάτευε και υπηρετούσε το Σύνταγμα, σήμερα στεκόμαστε σε στάση επίκυψης ενώπιον του τραπεζίτη. Με συνέπεια η πολιτική τώρα πια να υπηρετεί την οικονομία και όχι η οικονομία την πολιτική. Ξεχνάνε όμως ορισμένοι από αυτούς τους
γραφειοκράτες, τους δανειοβίωτους γραφειοκράτες της υπερκυβέρνησης των Βρυξελών, πως το μόνο φόρο που πρέπει κανείς να αποτίσει προς αυτή τη χώρα είναι το φόρο τιμής, καθότι είναι τόπος ιερός και προσκυνηματικός και ως τέτοιος δέχεται μόνο προσκυνητές. Η φτώχεια ουδέποτε φόβησε το έθνος μου, μιας και πάντοτε πορευόμασταν με τα λίγα και πάντοτε δημιουργούσαμε πολλά. Όπως λέγει και ένας Λατίνος κομμωδιογράφος, «Paupertas artis omnis perdocet». Η φτώχεια δηλαδή διδάσκει όλες τις τέχνες. Η σκέψη μου να πραγματοποιηθεί το πρώτο Ελληνο-Ιταλικό συνέδριο πολιτιστικής διπλωματίας με τίτλο «Ρώμη και Αθήνα, οι αιώνιες πόλεις», σε μια περίοδο κατά την οποία η Ιταλία έχει αναλάβει και την προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πηγάζει από τους ειλικρινείς και ιστορικούς δεσμούς φιλίας και σεβασμού που χαρακτηρίζουν τις δύο χώρες. Πρωτοβουλίες όπως αυτές έχουν ως κύριο στόχο να ενδυναμώσουν τις σχέσεις μεταξύ των δύο κρατών, να ενημερώσουν την κοινή γνώμη και να επανενεργοποιήσουν τις ευαισθησίες των ευγενών εκείνων αξιών που κάποτε ενέπνεαν τους δύο λαούς. Αξίες που σήμερα υποβαθμίζονται από τους οίκους αξιολόγησης. Η αιωνιότητα των δύο πρωτεύουσών, καθώς και η πεισματική τους άρνηση να παραδοθούν στη φθορά και την βαρβαρότητα, αποτελεί μέχρι και σήμερα το κοινό πεπρωμένο των δύο λαών και τους επιτρέπει να ατενίζουν το μέλλον από το βάθος 3.000 και πλέον χρόνων. Είμαι βαθιά πεπισμένος πως οι δύο χώρες δεν πρέπει να αποποιηθούν το παρελθόν τους, γιατί γνωρίζοντας κανείς από πού έρχεται, γνωρίζει και το πού θα φτάσει. Η πολιτιστική ιδιαιτερότητα της Ελλάδος και της Ιταλίας, η αδιάσπαστη ιστορική συνέχεια και η γεωπολιτική τους θέση αποτελούν ιδιαίτερο συγκριτικό πλεονέκτημα και καθιστούν τις δύο χώρες κόμβους επικοινωνίας μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χωρών της Μεσογείου, της Μέσης Ανατολής και Χερσονήσου του Έρνου. Η Ρώμη και η Αθήνα, σύμβολα της δύναμης και της σοφίας, μπορούν δικαιωματικά να διεκδικήσουν ρόλο μεγάλης δύναμης στο διεθνές γίγνεσθε. Γνώμη μου, αλλά και πεποίθηση βαθιά, είναι πως η Ελλάδα και η Ιταλία μπορούν αμφότερες να κομίσουν ένα πανανθρώπινο και οικουμενικό μήνυμα υψίστης πολιτιστικής αξίας, όμοιο με εκείνο που οδήγησε τον μεσαιωνικό άνθρωπο στον αναγεννησιακό ουμανισμό, δημιουργώντας έτσι τον συνολικό άνθρωπο, τον νόμο universalis. Για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε μια αποτελεσματική πολιτική του πολιτισμού μας στο εξωτερικό, δεν αρκεί μόνο η γνώση, αλλά κυρίως η επίγνωση του χρέους μας. Και γι' αυτό θεωρώ πως είναι απαραίτητο να κατανοήσουμε τις αρχές και τις αξίες εκείνες του βίου που μας μεταφέρονται άφθαρτες και αναλύωτες από το παρελθόν, προκειμένου να είμαστε σε θέση να αναγνωρίσουμε τα καθήκοντα, τις ευθύνες και τις υποχρεώσεις μας στο παρόν. Επιτρέψατε μου να σας πω, κάνοντας μια σύντομη ιστορική αναδρομή, πως η Ρώμη, σύμφωνα με τον ιστορικό Τίτο Λίβιο, ιδρύθηκε στα μέσα του 8ου αιώνα π.Χ. στον Παλατινό Λόφο, όχι πολλά χιλιόμετρα μακριά από τον Τίβερο. Ήταν μια πόλη κυρίως αγροτική, κλειστή σε ετερογενείς πολιτιστικές επιρροές, και όπως αναφέρεται στο βιβλίο του Egon Friedel, οι Ρωμαίοι, τουλάχιστον κατά τις πρώτες περιόδους του βίου τους, υποτιμούσαν οτιδήποτε είχε να κάνει με τις επιστήμες και τις τέχνες, καθότι θεωρούσαν ότι οδηγούσαν τον άνθρωπο στην διαφθορά. Όλες οι πνευματικές εργασίες που δεν είχαν ένα πρακτικό αντίκρισμα θεωρούνταν ως κενές τέχνες. Αυτό επιβεβαιώνεται και από τον Ρωμαίο ποιητή Οράτιο, ο οποίος μας λέει πως κύρια προτεραιότητα για τον Ρωμαίο πολίτη δεν ήταν να γίνει καλός επιστήμον, αλλά καλός οικογενειάρχης.
μας αναφέρει χαρακτηριστικά πως ο καθηγητής, βάζοντας κάποιες ασκήσεις μαθηματικών στους μαθητές του, ενθουσιάστηκε όταν άκουσε τις σωστές απαντήσεις των παιδιών και τους είπε: εξαιρετική δουλειά, παιδιά. Στο μέλλον θα γίνετε καλοί πατέρες. Ο Κάτων συμπληρώνει πως οι πρόγονοί μας δεν εκτιμούσαν καθόλου την ποίηση. Οποιοσδήποτε ανακατευόταν με αυτήν, ετίθετο σε περιφρόνηση και χαρακτηριζόταν ως αιρετικός. Αλλά πώς και κυρίως γιατί μια μικρή αγροτική κοινότητα του Λάτιου απέκτησε τόσο μεγάλη δύναμη ώστε να γίνει αυτοκρατορία? Ο Κάτων πάλι θα μας απαντούσε δίχως κανέναν δισταγμό πως αυτό συνέβη διότι οι Ρωμαίοι διατήρησαν ανέπαφες τις αξίες και τις αρχές και τις παραδόσεις των πατέρων τους. Συγκεκριμένα, μερικές εξ αυτών ήταν η πειθαρχημένη συμπεριφορά, η αγάπη για την πατρίδα, ο λιτός τρόπος ζωής και ο σεβασμός για την οικογένεια και την κοινότητα. Είναι αλήθεια ότι όλα τα έθνη έχουν τις δικές τους αρετές, αλλά τουλάχιστον κατά την αρχαιότητα, οι Ρωμαίοι ήταν οι μόνοι που χρησιμοποιούσαν τα έθιμα και τις παραδόσεις τους ως ένα σημαντικό εκπαιδευτικό εργαλείο. Σταδιακά η κοινωνία τους ανέπτυξε ένα σύνολο αξιών και αρχών, δια των οποίων κατάφεραν να διαφοροποιήσουν την κοινωνία τους από τον υπόλοιπο κόσμο. Ακριβώς μέσα από αυτήν την βαθιά αγάπη για την μητέρα πατρίδα, τη διαφύλαξη της παράδοσής τους, αλλά και την πεισματική διατήρηση των εθήμων τους στον βίο τον καθημερινό, η Ρώμη κατάφερε να επιβάλλει την στρατιωτική και πολιτική της κυριαρχία, ενώνοντας όλη τη σημερινή Ιταλία και θέτοντας υπό την εξουσία της όλη την Μεσόγειο, μεγάλο μέρος της Αφρικής και της Βόρειας Ευρώπης. Και της Ασίας βεβαίως. Ο πολιτισμός που αναπτύχθηκε από τις αλληλεπιδράσεις με τους κατεκτημένους αυτούς λαούς, βασίστηκε στην θρησκεία, την γλώσσα, τις αρχές και τις αξίες του βίου του λεγόμενου Έλληνο-Ρωμαϊκού κόσμου. Η Ρώμη και η Αθήνα επιβίωσαν ανά τους αιώνες χάρη στη βαθιά προσήλωσή τους στην παράδοση. Το τραγούδι, η λέξη από την οποία προέρχεται και η τραγωδία, ο χορός και η αιώνια ελληνική παράδοση, για να θυμηθούμε και λίγο Βάρναμη, αιώνια παράδοση του Κάλλου Πηγή, ήταν το νήμα που συνέβε το σήμερα με το χθες. Η γλώσσα μας είναι ο ομφάλιος λόρος που συνδέει το παρόν με το παρελθόν. Η ελληνική γλώσσα, η οποία ομιλείται και γράφεται επί 3.000 συναπτά έτη, είναι το αφετηριακό συγκριτικό πλεονέκτημα που έχει η χώρα μας στην άσκηση πολιτιστικής διπλωματίας. Και θα ήθελα να σας πω εδώ, ανοίγοντας μια μικρή παρένθεση, που ίσως να έχει και τη δική της σημασία, στη Ρώμη, στο πρώτο συνέδριο που έγινε, όταν με κάλεσαν οι εφημερίδες εκεί να γράψω ένα δελτίο τύπου για το τι συνέβαινε εκείνη τη βραδιά και γιατί αυτή η εκδήλωση λάμβανε η χώρα στο κέντρο της Ρώμης, ποιος ήταν ο σκοπός δηλαδή, ετόλμησα να στείλω ένα δελτίο τύπου 20 σειρών, οι οποίες αυτές οι σειρές, το αναφέρω αυτό γιατί ομιλούμε για την ισχύ που έχει η γλώσσα στην άσκηση πολιτιστικής διπλωματίας. Αυτές οι 20 σειρές λοιπόν ήταν γραμμένες όλες, βεβαίως στα Ιταλικά, αφού απευθύνονται σε Ιταλούς, σε Ιταλικό κοινό, με τη διαφορά όμως ότι ήταν όλες λέξεις ελληνικές. Όπως για παράδειγμα τριόμφο, που είναι θρίαμβος, όπως επιδημία, που είναι η επιδημία, και ούτω καθεξής. Αυτό το έκανα όχι ως επιθετική κίνηση, άλλωστε το έχουν κάνει πριν από μένα μεγάλα αναστήματα, εγώ δεν είμαι κανείς για να το κάνω, ωστόσο με αυτή την πρωτοβουλία μου τους έδειξα να καταλάβουν πως μπορούμε να συνεννοηθούμε και στα ελληνικά. Το γεγονός πως η ελληνική γλώσσα είναι ιδιαίτερα δημοφιλής και η εκμάθησή της γίνεται από χιλιάδες νέους των Βαλκανίων
σε σχολεία και ιδιωτικά εκπαιδευτήρια, αποδεικνύει περίτρανα την δυναμική που έχει η Ελλάδα στην περιοχή, αλλά και τις ευκαιρίες που αυτό μπορεί να προσφέρει στον οικονομικό τομέα. Και δεν είναι γενικόλογα, γιατί εμένα δεν μου αρέσουν τα γενικόλογα. Συγκεκριμένα στο Βελιγράδι και στη Σόφια, τα κέντρα εκμάθησης ελληνικών είναι γεμάτα μαθητές. Στα Τύρανα, το Αρσάκιο πρωτοστατεί στην εκπαίδευση των νέων που μαθαίνουν ελληνικά, παράγοντας πολιτιστικό έργο τεραστίας αξίας. Το ίδιο και στη Μολδαβία, που είναι ίσως η πιο φτωχή χώρα της Ευρώπης και οι νέοι εκεί μαθαίνουν ελληνικά με απότερο σκοπό μια καλύτερη ζωή στην Ελλάδα. Δεν θέλω σχόλια. Ή σε μία από τις χιλιάδες ελληνικές επιχειρήσεις στα Βαλκάνια. Έχω την εντύπωση πως η γλώσσα πρέπει να είναι η απόλυτη προτεραιότητα της Ιταλίας στην άσκηση εξωτερικής πολιτικής. Και εδώ βεβαίως αναφέρομαι στη σημασία που έχει για την Ιταλική πολιτιστική διπλωματία η έννοια της λατινικότητας. Με τον όρο λατινικότητα, εμείς στην πολιτιστική διπλωματία ορίζουμε τον πολιτισμό που ταυτίζεται με τη Ρώμη και την Ιταλία. Μια έννοια η οποία συνδέεται άρρηκτα με την καθολική πίστη και περιλαμβάνει την πνευματική υποταγή στη Ρώμη. Γι' αυτό και συχνά στην επιστήμη μου, πιο πολύ από λατινικότητα, χρησιμοποιούμε το περί λατινικής πνευματικότητας. Σήμερα συναντά κανείς ζωντανή αυτή την έννοια στις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, οι οποίες αποτέλεσαν μέρος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και παρέμειναν υπό την επιρροή του πολιτισμού της κατά την περίοδο της Ιταλικής Αναγέννησης. Όπως υποστηρίζει ο καθηγητής Στέφεν Σαρτόρο, οι Ρουμάνοι, οι Σλοβαίνοι, οι Ούγγροι, οι Σλοβάκοι, οι Πολωνοί και οι Κροάτες θεωρούνται λαοί λατινικοί. Και είναι ακριβώς σε αυτές τις χώρες που η Ιταλία θα πρέπει να εστιάσει την πολιτιστική της πολιτική. Προκειμένου να προαχθεί επαρκώς όμως ο ελληνο-ρωμαϊκός πολιτισμός, στις χώρες της Εσπερίας καθίσταται απαραίτητη η προϋπόθεση στη διεθνή αγορά να προάγονται κλασικοί και σύγχρονοι συγγραφείς, ποιητές και φιλόσοφοι, οι οποίοι βεβαίως θα βοηθούνται από τις κατά τόπους διπλωματικές μας αρχές. Η κακή εικόνα μιας χώρας στον κόσμο έχει άμεσο αντίκτυπο στην ικανότητά της να πείθει και να επηρεάζει στις διεθνείς σχέσεις. Είμαι πεπισμένος ότι μια θετική εικόνα ή ένα θετικό παράδειγμα είναι το πιο ισχυρό όπλο στο οπλοστάσιο μιας χώρας. Και αυτή η εικόνα προάγεται κυρίως μέσω των τεχνών και των επιστημών. Αυτός ήταν και ο λόγος που πρότεινα για βράβευση στον Όμιλο για την UNESCO 4 ανθρώπους του πολιτισμού. Αλλά γιατί σήμερα η πολιτική μας δεν λαμβάνει υπόψη της το ρόλο των τεχνών στην άσκηση πολιτικής? Ποιος είναι πιο ζωντανός σήμερα από τον Σολομό, τον Σαμάρα, τον Παλαμά ή την Μαρία Κάλλας? Ποιος είναι πιο ζωντανός σήμερα από τον Βέρντι, τον Ντάντε, τον Μπερνίνι ή τον Λεωνάρντο Νταβίντσι? Οι νεκροί μας μπορεί να μην είναι παρόντες, αλλά σίγουρα δεν είναι και απόντες από τη ζωή μας. Δύναμή μας δεν είναι η συμμαχή μας, αλλά οι νεκροί μας. Και σίγουρα όχι αυτά τα σάπια κουφάρια, πνευματικώς μιλώντας, αυτοί οι ζωντανοί νεκροί, για να θυμηθούμε και λίγο τον Έλιοτ, οι οποίοι κυκλοφορούν ανάμεσά μας, παριστάνουν τους ζωντανούς, αλλά έχουν πεθάνει. Και απλά δεν τους το έχουν πει. Αναρωτιέμαι πώς μπορούμε να απαιτούμε τον σεβασμό των Ευρωπαίων όταν ένας ξένος δημοσιογράφος ή πολιτικός που επισκέπτεται τη χώρα μας για πρώτη φορά
αντί να ξεναγείται στους τόπους θυσίας και ηρωισμού του ελληνισμού, να ξεναγείται στα VIP σκυλάδικα του νεότερου ελληνισμού. Πότε στην χώρα μας φιλοξενήθηκαν ξένοι πολιτικοί, δημοσιογράφοι ακαδημαϊκοί και τους προσφέρθηκε μια μουσική βραδιά στο Μέγαρο Μουσικής των Αθηνών με ταλέντα που τιμούν τη χώρα διεθνώς. Ξέρω πως στις ψυχές του λαού μας η κλασική μουσική είναι πλήρως ταυτισμένη με τις διαφημίσεις για μακαρονάδες και για καθαριστικά μπάνια. Και πως η πλειοψηφία των νέων μας θεωρεί πως η μουσική είναι το θηλυκό του μουσακά. Έτσι στην χώρα των μουσών κυριαρχούν οι άμμουσοι. Και έτσι επιτοχεύσαμε. Μετατρέψαμε την κλασική μουσική, την όπερα, το θέατρο, τον χορό, σε παρακμιακά αστικά παραδείγματα του πώς εκφυλίζεται η τέχνη όταν απομακρύνεται από τον λαό. Σήμερα στην χώρα μας, κάθε χρόνο από τα Χριστούγεννα μέχρι το Πάσχα, παίζονται σε εξουθενωτική επανάληψη, τα αξιαγάπητα κατά τα άλλα, μουσικά έργα του Τσαϊκόφσκι, η Λίμνη των Κύκνων, ο Καριοθράφστης και η καταπληκτική ωραία Κοιμωμένη, που εγώ προσωπικά τον αγαπώ και μ' αρέσει. Όμως την ίδια στιγμή αναστήματα όπως ο Λαβράγκας, ο Πετρίδης, ο Κωνσταντινίδης, ο Σταμάρας, ο Καλομύρης, ο Σισιλιάνος, ο Καρέρης και πλήστοι άλλοι λησμονούνται εκτρός. Και ιδιαίτερα δε, αναφέρομαι στον Καρέρη, την 25η Μαρτίου. Γιατί σε μεγάλες εορτές όπως τα Χριστούγεννα ή το Πάσχα να μην παίζονται στις μεγαλύτερες ελληνικές μουσικές σκηνές έργα από το χριστουγεννιάτικο δαχτυλίδι της μάνας, του Μανώλη Καλομύρη, τα κάλατα του Σάβα Ζάνα, η χορή του Λαβράγκα ή του Σπύρου Σαμάρα, η κλέφτικη χορή του Πετρίδη και μπορώ να σας κάνω λίστα μέχρι αύριο. Μια ελληνική πρωτοχρονιά με έργα Ελλήνων συνθετών, οι οποίοι προβάλλουν το πολιτιστικό προϊόν της χώρας μας αποτελεσματικότερα στο εξωτερικό, αλλά και κοστίζουν οικονομικότερα στο εσωτερικό. Γιατί το Πάσχα να μην μπορούσε να καθιερωθεί μια ελληνική μεγάλη εβδομάδα στο Μέγαρο Μουσικής με εξαίσια έργα, όπως η συγκλονιστική Συμφωνία της Λεβεντιάς, στο 4ο μέρος της οποίας ψάλλεται η Υπερμάχο, ή την 25η Μαρτίου, έργα όπως προείπα του Καρέρη, όπως η Δέσπο, η Κυραφροσύνη, ο Μπότσαρης, ή έργα του Σαμάρα, όπως ο Ασπασμός της Μητέρας Ελλάδας. Γιατί τα παιδιά μας, αντί να γνωρίζουν μουσικές και έργα, τα οποία αναδεικνύουν τα ανώτερα ένστικτα της ανθρώπινης ύπαρξης, όπως τον ηρωισμό, την ηθική, την ευπρέπεια και τον έρωτα, κατά τον Σοφοκλή κάποτε αυτός ο έρωτας ήταν ανίκητος στη μάχη και σήμερα έγινε φτηνός και αγοραίος. Και η χρία να καλούμε συνεχώς ρωσικά μπαλέτα και πανάκριβες ξένες ορχήστρες από το εξωτερικό, όταν μπορούμε να βρούμε λύσεις εξυπνότερες και λιγότερο δαπανηρές από το εσωτερικό, με ελληνόπουλα που τιμούν τη χώρα τους διεθνώς. Πιστεύω ακραδάντως πως θα ήταν προς όφελός μας να δημιουργηθεί μια ελληνική μόδα γύρω από αυτές τις μεγάλες εορτές των Χριστουγέννων και του Πάσχα, με έργα ακριβώς Ελλήνων συνθετών, που θα διευθύνουν διάσημοι μαέστροι με διεθνές κύρος, κατά το παράδειγμα των Αυστριακών. Με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρουμε να προσελκύσουμε τα βλέμματα όλου του κόσμου, προάγοντας παράλληλα τον σύγχρονο ελληνικό πολιτισμό. Το ίδιο άλλωστε κάνει κάθε παραμονή του νέου χρόνου, εδώ και πολύ καιρό, η Ιταλία, στη Βενετία, στο θέατρο La Fenice της Βενετίας, που είναι μια επιχείρηση και αυτό και έχει δημιουργήσει αρκετά προβλήματα στους Αυστριακούς. Εγώ έτυχε και την επισκέπτηκα το 2010 και είναι ένα εξαιρετικό πολιτιστικό προϊόν. Ξεκινούμε με τον Ιταλικό εθνικό ύμνο, στο Παλκοσένικο υπάρχουν αριστερά και δεξιά αυτού
οι ιταλικές σημαίες, υπάρχει στην περιφέρεια του Παλκοσένικο άνθη, πλεξούδες δηλαδή, σε τρικολόρ, έχουν φτιάξει ένα ελκυστικό πολιτιστικό προϊόν εξαιρετικό. Η διάδοση του πολιτισμού μπορεί να συμβάλλει καθοριστικά στην ενίσχυση της εικόνας της χώρας μας στο εξωτερικό και αν πραγματικά επιθυμούμε ανάκαμψη της ποιότητας και συνέχεια του συλλογικού μας βίου, δεν θα πρέπει να περιφρονούμε τις τέχνες και τα γράμματα. Και δυστυχώς οι καλές τέχνες στην χώρα μας βρίσκονται σε επίπεδο τέταρτο-κοσμικό, ανάρμοστο της σπουδαιότητας και του κύρους του ονόματος των Ελλήνων. Η μουσική μας παιδεία, όπως είναι διαμορφωμένη σήμερα, μας κατατάσσει στα συμπαθή τετράποδα. Ενώ η μόνη ποίηση που διδάσκεται στα σχολεία είναι η αποποίηση της ομορφιάς και η παραποίηση της τέχνης. Ένας εξίσου σημαντικός παράγων στην άσκηση πολιτιστικής διπλωματίας είναι η διασπορά. Εκτιμάται πως η ελληνική διασπορά υπερβαίνει κατά πολύ τα 6 εκατομμύρια, ενώ η ιταλική διασπορά φτάνει τα 80 εκατομμύρια, εκ των οποίων τα 70 ζουν στη Βραζιλία, στην Αργεντινή, στις Ηνωμένες Πολιτείες και στην Γαλλία. Η διατήρηση καλών σχέσεων με τη διασπορά είναι ζωτικής σημασίας για τις δύο χώρες και μπορεί να συμβάλλει σημαντικά στην εξωτερική πολιτική ασκώντας πίεση στις ξένες κυβερνήσεις μέσω των διαφόρων λόμπι. Να υπομνήσω πως σε κρίσιμες περιπτώσεις για τα εθνικά μας θέματα, όπως οι διαδηλώσεις για το ζήτημα της ονομασίας της Φύρων, το Κυπριακό και την κρίση στη σχέση που έχουμε κατά καιρούς με την Τουρκία, αποτελούν εξαιρετικά σημαντικό ρόλο, που δεν θα πρέπει να αγνοούν. Ως εκ τούτου θα ήταν καλό να διατηρηθούν ισχυροί δεσμοί με τη διασπορά και για να συμβεί αυτό χρειαζόμαστε μια συστηματική και συντονισμένη πολιτιστική παρουσία, κυρίως σε πόλεις που αποτελούν διεθνή κέντρα λήψεως αποφάσεων όπως η Ουάσιγκτον, η Γενέβη, η Νέα Υόρκη, το Παρίσι, η Ρώμη, το Βερολίνο, το Λονδίνο, η Οτάβα και η Βιέννη. Σήμερα, ο αγώνας για την διάδοση των ιδεών και των αξιών ενός πολιτισμού διεξάγεται μέσω ερευνητικών ιδρυμάτων και πανεπιστημίων, μέσω προγραμμάτων ανταλλαγών και υποτροφιών, μέσω του διαδικτύου και αυτής που στην επιστήμη μου ονομάζεται ψηφιακή διπλωματία. Επίσης, στην εποχή μας, οι σύγχρονοι μελετητές και ιστορικοί αναγνωρίζουν την τεράστια παιδαγωγική και εκπαιδευτική δυναμική που έχει ο κινηματογράφος και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης γενικότερα στην άσκηση εξωτερικής πολιτικής. Ήδη τα πανεπιστήμια της Αμερικής και της Ευρώπης διδάσκονται μαθήματα που σχετίζονται με αυτά τα επιστημονικά πεδία. Μετά την πτώση του φασισμού, το State Department, προκειμένου να τιμωρήσει την αλαζονία που επέδειξε η Ιταλία κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, υιοθέτησε μια πιο επιθετική πολιτιστική πολιτική, παράγοντας μια σειρά από κινηματογραφικές ταινίες που παρουσίαζαν τη Ρώμη και τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία πάντοτε με το μέρος του κακού. Η Ρώμη εμφανιζόταν ως μια αλαζονική και αδίστακτη πολιτική και στρατιωτική υπερδύναμη στην εποχή της. Μια αυτοκρατορία που νοιαζόταν μόνο για την διαιώνιση και την επέκταση της εξουσίας ανεξάρτητα από το ανθρώπινο κόστος που είχε η ιμπεριαλιστική πολιτική της. Την ίδια στιγμή η ρωμαϊκή κοινωνία παρουσιαζόταν ως μια κοινωνία εντελώς αποξενωμένη και διεφθαρμένη και ηθικά διευρωμένη εξαιτίας του πλούτου και της υπερβολικής χλειδής. Η αυτοκρατορική αυλή έμοιαζε με άνδρο ακολασιών και έγκλητης ζωής. Η Ρώμη παρουσιαζόταν ως οίκος διαστροφής και σεξουαλικής ίντριγκας. Ήταν κατά κάποιον τρόπο η ενσάρκωση του κακού, ήταν μια αυτοκρατορία που επρόκειτο να καταρρεύσει κατά τρόπο τέτοιο
ώστε να ικανοποιηθεί το κοινό περιδικαίου αίσθημα. Προς επίρρωση των ανωτέρων, να σας ενθυμίσω πως η ταινία που γυρίστηκε από το Hollywood με τίτλο Quo Vadis, η οποία γυρίστηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, είχε εμφανείς παραλληλισμούς μεταξύ της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και της ναζιστικής Γερμανίας και ειδικότερα μεταξύ του Νέρονα και του Χίτλερ. Αν ο Βυργίλιος είχε δει αυτή την ταινία, θα είχε εισέλθει σε βαθιά μελαγχολία. Για τον κάτω να δεν σας λέγω κουβέντα. Θα είχε αυτοκτονήσει αμέσως. Με άλλα λόγια, δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι η Ρώμη στοχοποιήθηκε και πλήρωσε με τη φήμη της, αλλά και την εικόνα της, τις αμαρτίες του 20ου αιώνα. Και σε αυτό μεγάλο μερίδιο, κατά τη γνώμη μου, ευθύνης έχει και το γεγονός πως στην Ελλάδα και την Ιταλία η ιδέα του έθνους και της πατρίδας επηρεάστηκε έντονα από την εγκαθίδρυση του φασισμού και της δικτατορίας των συνταγματαρχών αντίστοιχα. Γι' αυτό και πιστεύω πως το προκαταρκτικό ζήτημα που πρέπει να ερευνηθεί προκειμένου να καταστεί εφικτή μια αποτελεσματική πολιτιστική πολιτική είναι η τεκμηρίωση της γλωσσικής ικανότητας και της πολιτιστικής ετερότητας του ελληνισμού, καθώς και η συνειδητοποίηση της έννοιας μιας ομοιόμορφης και αμιγούς εθνικής ολότητας. Μετά την περίοδο της Χούντας των Συνταγματαρχών, το αίσθημα εθνικής υπαγωγής των Ελλήνων δεν αποτελούσε πια έναν ενεργό άξονα πολιτικής και κοινωνικής ενότητας. Ο ελληνικός πολιτισμός παρουσιάζει ένα μεγάλο κενό στην πιστική αφήγηση της εθνικής του ιστορίας. Χωρίς την ανοικοδόμηση μιας κοινής μνήμης, δεν θα είναι δυνατόν να δημιουργηθεί στην Ελλάδα μια διαρκής πολιτιστική ανάπτυξη με κοινή αίσθηση του ανήκειν. Όσον αφορά στην πολιτιστική πολιτική της Ιταλίας, πρέπει να σας πω πως από το 2000 και εντεύθεν η Ιταλική διπλωματία έκανε έντονα αισθητή την πολιτική διά του πολιτισμού διεθνώς, αλλά και κυρίως στην Ευρώπη, διοργανώνοντας μια σειρά μεγάλων πολιτιστικών εκδηλώσεων, όπως η Ιταλία στην Ιαπωνία το 2001, η Ιταλία στην Αγία Πετρούπολη το 2003, το έτος της Ιταλίας στην Κίνα το 2006 και πλήστες άλλες εκδηλώσεις, οι οποίες ενίσχυσαν σημαντικά την εικόνα της Ιταλίας στις χώρες υποδοχής. Σε αυτό τον σχεδιασμό του Ιταλικού Ινστιτούτου Πολιτισμού Dante Alighieri έχει κάνει εξαιρετική δουλειά και έχει καταστήσει την Ιταλική γλώσσα μία από τις 5 πιο μελετημένες γλώσσες στον κόσμο. Το Ινστιτούτο Πολιτισμού Dante Alighieri έχει δύο βασικές στρατηγικές. Την προώθηση της εικόνας της Ιταλίας στο εξωτερικό και την εφαρμογή της στρατηγικής του πολιτιστικού μάρκετινγκ. Στρατηγικές που στοχεύουν στη μοναδικότητα της πολιτιστικής κληρονομιάς και στην ανάδειξη του τρόπου ζωής του Ιταλικού έθνους. Κατά τη γνώμη μου όμως πρέπει να προσθεθεί και μία τρίτη επιλογή. Ο πολιτιστικός τουρισμός. Όσον αφορά στην Ιταλία, πρέπει να σας πω πως είναι η χώρα με τα περισσότερα γεγραμμένα μνημεία στον κατάλογο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO και πιστεύω ακράδαντα πως η εφαρμογή του πολιτιστικού τουρισμού στην Ιταλία θα μπορούσε να εστιαστεί σε πόλεις όπως το Castel de Monte, το Trulli di Albero Bello, του Σάσι της Ματέρας της Πούλιας και της Βασιλικάτας. Ξέρω πως είναι κάποιος εκπρόσωπος της Ιταλικής Πρεσβείας εδώ, και γι' αυτό τα λέω αυτά, τοποθεσίες οι οποίες ανήκαν από το 1208 μέχρι και το 1250 στον Φρυδερίκο τον Β, τον Χόχεστάουφεν, βασιλιά της Σικελίας και αυτοκράτορα της Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ο αγαπημένος καλοκαιρινός προορισμός του βασιλιά Φρυδερίκου ήταν η Πούλια. Στις πόλεις του Castel del Monte, του Trulli di Albero Bello και της Άση της Ματέρας
σώζονται ακόμα το βασιλικό κάστρο στο οποίο παραθέριζε ο βασιλιάς με την οικογένειά του, αλλά και τα μνημεία της οικογένειάς του. Ακριβώς αυτή θα μπορούσε να είναι η πολιτιστική σύνδεση, δηλαδή το γεγονός ότι ο βασιλιάς, ο Γερμανός, ο Hohenstaufen, ο Wilhelm Hohenstaufen, επισκεπτόταν και είχε ως δεύτερο σπίτι και ως εξοχικό την οικία του στην Πούλια. Ακριβώς αυτή είναι η πολιτιστική πρόταση που εγώ προτείνω μεταξύ της Νότιας Ιταλίας, που συνδέει δηλαδή την Νότια Ιταλία, και το γερμανικό land Baden-Württemberg, από το οποίο καταγόταν ο Wilhelm. Με αυτή την πρόταση μπορεί να καταστεί γνωστό στο ευρύ κοινό της Γερμανίας η ευρύτερη περιοχή της Πούλιας και της Μπασιλικάτας. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και εμείς στην Ελλάδα. Εξαιρετική στρατηγική σημασία για τη χώρα μας είναι η άσκηση πολιτιστικής πολιτικής μέσω γεωγραφικών περιοχών με πλούσια πολιτιστική κληρονομιά που συνδέουν τουριστικά και πολιτιστικά την Ελλάδα με άλλα κράτη, όπως για παράδειγμα η Ολβία, η Μασσαλία, το Μόνικο, σημερινό Πριγκιπάτο του Μονακό, η Πυρηναία, το Εμπόριον, η Μενέκη, η Κάλπη, οι οποίες ήταν αποικίες των Φωκαίων στη βορειοανατολική Σαρδινία. Αλλά ακόμα και η Οργή, η οποία ήταν αθηναϊκή αποικία και βρίσκεται στην νοτιοανατολική Σαρδινία, για να μην πω για την Καλάβρια και την Νίκαια και τη Μασσαλία και στην Νότια Γαλλία, αλλά και πλήστες άλλες, εννοώ προς την Ουκρανία, Μαριόπολη, Σεβαστόπολη κτλ. Παραδείγματα τέτοια μπορούμε να συναντήσουμε και εντός της Ελλάδος, με ένα απλό παράδειγμα, που είναι αυτό του καθεδρικού ναού της Αθήνας, ο οποίος σχεδιάστηκε από τον Χάνσεν, χτίστηκε από τον Μπουλαντζέ και γεωγραφήθηκε από τον Γερμανό Σάιτς. Γιατί να μην οργανωνόταν μία έκθεση ή μία πολιτιστική βραδιά με τις χώρες στις οποίες ανήκουν οι άνωθοι αναφερθέντες αρχιτέκτονες, Δανία δηλαδή, Γερμανία και Γαλλία, με επίσημους προσκεκλημένους από κάθε χώρο και βεβαίως την ανάλογη δημοσιότητα. Έτσι γίνονται οι πολιτιστικές συνδέσεις μεταξύ των κρατών στην εποχή μας. Έτσι τα κράτη δημιουργούν σήμερα την εικόνα τους στις διεθνείς σχέσεις. Και σε αυτήν την κούρσα η Ελλάδα, η κατεξοχήν χώρα του πολιτισμού, δεν θα πρέπει να μείνει πίσω. Στο πλαίσιο της ελληνοϊταλικής πολιτιστικής διπλωματίας δεν θα πρέπει τέλος να λησμονούμε και τον ρόλο της Εκκλησίας. Η οικουμενική αξία που φέρουν η Καθολική και η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι ζωτικής σημασίας για την Ελλάδα και την Ιταλία, αλλά και τις σχέσεις τους με τον υπόλοιπο κόσμο. Η θρησκεία, πέρα από το αν πιστεύει κανείς ή αν όχι, στο χριστιανικό ή σε άλλα δόγματα, είναι ένα αναπόσπαστο μέρος της πολιτιστικής διπλωματίας, διότι παγιώνει ένα κλίμα εμπιστοσύνης και συνεργασίας μεταξύ των λαών. Δεν είμαι σίγουρος αν μπορούμε με τις ίδιες προσδοκίες και απαιτήσεις από την οικονομική επιστήμη, την πρόοδο της τεχνολογίας ή ανδήποτε άλλη μορφή ανταλλαγής αγαθών. Η Ελλάδα, σε αντίθεση με την Ιταλία, σε αυτό το τομέα, αντιμετωπίζει μεγάλα προβλήματα. Από τη μία πλευρά η Ρώμη διατηρεί την διπλή ταυτότητά της, ως πρωτεύουσα δηλαδή της Ιταλίας, αλλά και της Αγίας Έδρας, πράγμα που ενισχύει την επιρροή που η χώρα αυτή έχει στις διεθνείς σχέσεις, ενώ από την άλλη πλευρά η Αθήνα είναι πρωτεύουσα της Ελλάδας, αλλά όχι και του Οικουμενικού Πατριαρχείου της Κωνσταντινούπολης. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε πως το Οικουμενικό Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης είναι ο διεθνής θεσμός που διασώζει επί 17 συνατούς αιώνες την οικουμενικότητα και την αδιάκοπη ιστορική συνέχεια που έχει ο ελληνισμός. Και αυτό η Τουρκία το γνωρίζει και το γνωρίζει καλά. Γι' αυτό και με την συνθήκη της Λοζάνης κατάργησε τον ρόλο του Πατριάρχη ως επικεφαλής του γένους
και αφαίρεσε το νομικό χαρακτήρα του Πατριαρχείου, υποβιβάζοντας την μακροχρόνια συνέχεια του ελληνικού πολιτισμού με μία απλή νομοθετική ρύθμιση. Με αυτόν τον τρόπο, τον πολιτιστικό, η Τουρκία ελέγχει πλήρως τη δύναμη και την ικανότητα του ελληνικού πολιτισμού να επηρεάζει και να πείθει στις διεθνείς σχέσεις. Από την άλλη πλευρά, το Βατικανό διαθέτει ευρεία διεθνή αναγνώριση από την εποχή που ο παπισμός ασκούσε την κυριαρχία στην κατακρεματισμένη Ευρώπη, ακόμα και μετά τη συνθήκη της Βεσφαλίας το 1648, κατά την οποία ισχυροποιήθηκε σημαντικά ο ρόλος του έθνους κράτους. Η Αγία Έδρα είναι ένας από τους παλαιότερους παίκτες στη διεθνή σκακέρα και η διπλωματία της θεωρείται από τις πιο ισχυρές στον κόσμο, καθώς συγκεντρώνει περισσότερο από 1 δισεκατομμύριο καθολικούς σε όλον τον κόσμο. Παρά το γεγονός ότι με τη συνθήκη του Λατερανού το 1929 ο Πάπας απέκτησε το προνόμιο να είναι σε θέση να ασκεί τα καθήκοντά του ως επικεφαλής της Καθολικής Εκκλησίας, χωρίς την επιρροή ή την παρέμβαση άλλων κρατών, εν τούτης, η Ιταλική διπλωματία από το 1872 λάμβανε πάντοτε υπόψη της τον ρόλο του Βατικανού στις εξωτερικές της σχέσεις με τα άλλα κράτη. Αυτό είναι τροφή για σκέψη, αν και η δική μας διπλωματία κάνει το ίδιο με το δικό μας δόγμα. Τελευταία, για να κλείσω, ακούω πολλούς Ευρωπαίους επιτετραμένους και δημοσιογράφους ξένων καναλιών να λένε πως χρειάζεται μόνο ένα θαύμα για να τα καταφέρουμε. Πράγματι, χρειάζεται ένα θαύμα. Αλλά αν θαύματα γίνονταν στο παρελθόν, γιατί να μην γίνονται και στο παρόν? Μήπως δεν ήταν θαύμα όταν το 1821 μια χούφταξη πόλιτων όρθωσε το ανάστημα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία? Δεν ήταν θαύμα όταν η Ελλάδα διπλασιάστηκε εδαφικά και πληθυσμιακά το 1912 μέσα σε 10 μήνες στους Βαλκανικούς πολέμους? Δεν ήταν θαύμα η πρώτη συμμαχική νίκη κατά του Άξονα το 1940? Σίγουρα τα θαύματα δεν έρχονται από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ή από τις διεθνείς εταιρείες αξιολόγησης, αλλά από τις αξίες και τις αρχές της ελληνικής κοινωνίας. Γι' αυτό ας εργαστούμε, αλλά κυρίως ας συνεργαστούμε, αφήνοντας, όπως έλεγε ο Μακρυγιάννης, στην άκρη το εγώ, για χάρη του εμείς. Σας ευχαριστώ.